Të nderuar miq dhe bashkëtetarë, të nderuar pritës dhe dëgjuesit tuaj, të nderuar mysafirët tanë të ardhur nga Athina, nisë erë. Agradecemos inmensamente a todos los diálogos que nos dedicamos, tomemos conciencia, caros hermanos. Es que me siento tan presente en ti, Dios, que no te me sonte de sal, de que me envíes en esta actividad, cada día en sí mismo, de que te demostro por tu identidad que tú no me tienes. Jemi komunitetit të nëruar njësë, dashuria e madhe të nëve, në bashkojnë të gjithë dhe njëkosisht me një dëshirë dhe një qëllim, të sjellim me copës më nëve me emigracion. Pas të tuaj se tre dekadash, që popullu ju nisi shtekitimi me përrujnë të Europës, kushtet e mbjetesis a ashtu dhe të nëruar se të një prejnesh, i përshtatit shëqirisë lokale në vetët po emigrojë, duke adoptuar së pari një orin e i djumës vetës dhe duke përpjekur për të përshtatit sa më shtetë dhe sa më një vetët në huaj. Pikërisht, këtu, filloj i të shpani fenomeni i asimilimi, jo vetë në një shqipe, por edhe traditave, zakonëve, historisë dhe kërtuës atë të vëtonë. I në vetët në kërisht këtu sonde, për të dëshmuar vetës, por kryesisht për të dëshmuar dhe për cilë fëmijëve tanë, një omërim dhe vlerën e gjithë shqipe, do më të dëshmërim vitale të egzistencës së sare, si të vetëm identitet që dallon dhe përcakton një popull. Nëse në vendin e gjithë shqipe, nuk është dëshirë apo detyrë, obligim primar i prindrit kundrejt fëmijës dhe i shoqëris kundrejt individit. Detyrë e të nëndërvite për arsurë të ndryshme edhe të nëndërvushme është neglizhuar dhe abuzuar dhe tërë, por të ashton ka arrokoha e duhur dhe kushtet e duhura që e dhe fëmijë tanë të gëzojnë të drejtën e merituar të mësuarit së gjuhës shqipe. Pas në kalvarit të gjatë kërtike shkollëshale, me këmbullit dhe vendosmërit duke mos deviluar dhe të lëruar me asin qast mëngesën e nësë mëdënës i të shqipe në shumën tonë, të gjithë bashkë sot i arrejnë të qëllinë. Me krenarejnë të matë gjinë, sot kemi privilegjë të jodhërën të një vjetarë, mundësin të mësojnë gjuhën antare, gjuhën e numërëve të gjyshëve tonë, gjuhën e shqiponëve, gjuhën shqipe. Ja për të dashur, bashkëtetarë të mi, sonde në bashkëtë të një i gjithë dhe një i madhë, i një i qëllim dhe një të dëshirë, që gufonë zemër dhe gëzimë, hapja e të parë që në Shqipe në Tirini, shkolla Gjerë Fisha. Për kujtesin të qanë të mësuës të tonë, që me kontribut të dyre mundetarë, në mësuar realizimin e kësa nevojnë dhe të nëzdoqme, për përkratin dhe në shtetin totale nga instancën qëtërore të pushtetit vendorë në ishën vetërës, dhe për dëshirën e mirë dhe gatëshmërin e madhe të prindrëve të dovullushve tanë, që të dohën e në bankat e kësa shkove, ju falenderoj të gjithë dhe të nësisht, për të bashkëpunim rigoros dhe për karire historike që do të shërëmë të gjithë bashkë në favor të komunitetit. Në funksionin e kryetarit të komunitetit e migrantëve shqiptarë lezbësh dhe të gjithë kryesisë, ju falenderoj sërish për pjesëmarrjen tuaj në këtë inaugurim të shkollës së parë të gjuhës shqipe në Tirini, duke theksuar që ne, shqiptarët, kur jemi të gjithë bashkë, korrim suksese të mëdha dhe nuk na kanë e përcarë asgjë dhe askush. Fitoret arrinin vetëm të bashkuar, këmbullës me vizion dhe përkushtim kundrejt qëllimit. Faleminderit. E ka shumë e përpara. Αγαπητοί φίλοι και συμπατριώτες, αγαπητοί γονείς και παιδιά, αγαπητοί επισκέπτες από την Αθήνα, καλώς ήρθατε. Είναι ιδιαίτερη ευχαρίστηση η παρουσία όλων σας που βρίσκεστε απόψε σε αυτή την αίθουσα και συμμετέχετε σε αυτή την πολύ σημαντική και απαραίτητη δήλωση για την κοινότητά μας εδώ στην Μυτιλήνη.
Είμαστε μια νεοειδρυθής κοινότητα όπου η αγάπη για την πατρίδα μας έφερε όλους μαζί με μια επιθυμία και ένα στόχο. Να φέρουμε ένα κομμάτι της πατρίδας μας στην Ακαδημία. Μετά από σχεδόν τις δεκαετίες, από τότε που ο λαός μας άρχισε με τη μετανάστευση στους δρόμους της Ευρώπης, οι σκληρές συνθήκες επιβίωσης ανάγκασαν το καθένα μας να προσαρμοστεί στην τοπική κοινωνία στις χώρες όπου μετανάστευσε, υιοθετώντας πρώτα τη γνώση της τοπικής γλώσσας και προσπαθώντας να προσαρμοστούμε γρήγορα και όσο το δυνατόν καλύτερα στο ξένο τόπο. Εδώ ακριβώς ξεκίνησε η εμφάνιση του φαινομένου της εθνίωσης, όχι μόνο της αλβανικής γλώσσας, αλλά και των παραδόσεων, των ευθύνων, της ιστορίας και του πολιτισμού της πατρίδας μας. Συνοδευτήκαμε εδώ απόψε για να αποδείξουμε στους εαυτούς μας, αλλά κυρίως για να αποδείξουμε και να μεταφέρουμε στα παιδιά μας τη γνώση και τις αξίες της αλβανικής γλώσσας, τη ζωτική αναγκαιότητα της ύπαρξης της ως τη μοναδική ταυτότητα που διακρίνει και ορίζει έναν λαό. Η εκμάθηση της αλβανικής γλώσσας δεν είναι ευχή, αλλά καθήκον, πρωταρχική υποχρέωση του γονιού προς το παιδί και της κοινότητας απέναντι στο άτομο. Ένα έργο που παραμελήθηκε, καταφράστηκε, αλλά και υπονομεύτηκε όλα αυτά τα χρόνια για διάφορους λόγους. Αλλά τώρα ήρθε η κατάλληλη στιγμή και οι κατάλληλες συνθήκες για να απολαύσουν τα παιδιά μας το δικαίωμα που τους αξίζει να μάθουν την αλβανική γλώσσα. Μετά από μια μακροχρόνια διαδικασία κολοσσιαίων προσπαθειών, με τη μονή και αποφασιστικότητα, χωρίς να παρεκκλίνουμε ποτέ από την ανεχόμενη έλλειψη της δασκαλίας αλβανικής γλώσσας στο νησί μας, σήμερα όλοι μαζί πετυχαίνουμε αυτόν τον σκοπό. Με περηφάνεια έχουμε σήμερα το προνόμιο να προσφέρουμε στα παιδιά μας την ευκαιρία να μάθουν τη γλώσσα των γονέων τους, την αλβανική γλώσσα. Λοιπόν, αγαπητοί μου συμπατριώτες, απόψε μας ενώνει όμως η ίδια λαχτάρα, ο ίδιος στόχος και η ίδια επιθυμία που γεμίζει η χαρά της καρδιάς μας. Τα εγγένεια του πρώτου αλβανικού σχολείου στην Μυτιλίνη, που ονομάζεται Γερ Φίστα. Για την ιδιαίτερη μέρημνα των εκπαιδευτικών μας, που με την εθελοντική τους προσφορά επέτρεψαν την πραγματοποίηση αυτής της αναγκαίας ανάγκης για την υποστήριξη και την ολική στήριξη από τους κρατικούς φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης στο νησί της Λέσβου και για την καλή θέληση και μεγάλη προθυμία των γονέων, των παιδιών μας που θα καθίσουν στις τάξεις αυτού του σχολείου. Σας ευχαριστούμε όλους μέσα από την καρδιά μας για αυτή την αυστηρή συνεργασία, για αυτό το ιστορικό επίτευγμα που θα γιορτάσουμε μαζί σαν μια κοινότητα. Ως επικεφαλής της αλβανικής κοινότητας μεταναστών Λέσβου και όλης της διοίκησης της κοινότητάς μας, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά για τη συμμετοχή σας στα εγγένεια του πρώτου σχολείου αλβανικής γλώσσας στη Μυτιλίνη, τονίζοντας ότι εμείς οι Αλβανοί, όταν είμαστε ενωμένοι, θερίζουμε μεγάλες επιτυχίες και δεν μας χωρίζει κανείς και τίποτα πέρα από την επιτυχία. Οι νίκες επιτυχαίνονται μόνο ενωμένοι, με τη μονή, όραμα και αποφασιστικότητα για το σκοπό. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους που βρίσκεται σήμερα σε εμάς στα Αλβανική κοινότητα. Είμαστε πολύ ευτυχισμένοι που σήμερα ανήκει και σε άλλη μια δομή της Ελλάδος που βρίσκεται η Αλβανική κοινότητα, άλλη μια τάξη αλβανικής γλώσσας. Χαιρετίζουμε την προσπάθεια και καλωσορίζουμε στο δεύτερο σχολείο της Μυτιλίνης την κοινότητα των Αλβανών συμπολιτών μας. Η γνώση της μετρικής γλώσσας είναι για κάθε λαό ανάγκη και προϋπόθεση για εξέλιξη. Η μόρφωση είναι το μόνο όπλο των ανθρώπων και πρέπει με κάθε τρόπο να στηρίζεται. Επιπλέον, η συνύπαρξη απαιτεί πρώτα γνώση και κατανόηση της εθνικής ταυτότητας και στη συνέχεια την αποδοχή της ταυτότητας του άλλου. Με αυτή την αρχή, αποδεχτήκαμε το αίτημα της αλβανικής κοινότητας για παραχώρηση της ένωσης του Δευτέρου Γενικού Λυκείου για τη διδασκαλία της αλβανικής γλώσσας. Ευχόμαστε καλή αρχή και καλή χρόνια. Γεια σας. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή του πρόεδρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδα πολύ αγαπημένους φίλους από τα παλιά. Για να απαντήσω και στο πάρα πολύ έτσι θερμό πανό σας, να σας πω ότι καλωσορίστηκα και εγώ. Εύχομαι κάθε επιτυχία σε αυτό το εγχείρημα, το οποίο θα έπρεπε να υλοποιηθεί πάρα πολλά χρόνια. Και αυτό γιατί
είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως πραγματικά είναι τα ελληνικά σχολεία στο εξωτερικό. Το γνωρίζω. Τώρα, μιλώντας για την ιδιότητά μου λίγο ως φιλολόγου, να σας πω και το άλλο, ότι οι τελευταίες έρευνες έχουν δείξει ότι για την καλύτερη κατάκτηση της δεύτερης γλώσσας, των ελληνικών, απαραίτητη προϋπόθεση είναι η καλή γνώση της πρώτης γλώσσας, εγώ την πιο πρώτη και όχι την ελληνική. Οπότε είναι κάτι παραπάνω από σημαντικό αυτό που κάνετε εδώ πέρα, το προσπαθείτε να κάνετε. Πληρώνουν τους φόρους τους και τα ένσημά τους να ζουν μαζί
και να ζουν αξιοπρέπεια. Να μην τους κυνηγάει κανένας όταν δεν κάνουν τίποτα κακό. Και εμάς ο στόχος μας είναι αυτός. Και επειδή σας είπα, δεν είναι μόνο να λέμε καλά λόγια, εμείς έχουμε δεσμευτεί, όπως και προσπαθήσαμε να αλλάξουμε πράγματα την προηγούμενη φορά που κυβέρνησε ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι μετά τις επόμενες εκλογές, αν γίνουμε κυβέρνηση, τα πρώτα πράγματα που θα αλλάξουν και σας αφορούν άμεσα έχουν να κάνουν με το σύστημα της υπηκότητας. Του να πάρετε ελληνική υπηκότητα όσο το επιθυμεί. Και το πρώτο είναι αμέσως αλλαγή του συστήματος εξετάσεων που είναι ντροπή για ένα κράτος της Ευρώπης όπως η Ελλάδα να έχει ένα τέτοιο σύστημα, γιατί το σύστημα το ίδιο των εξετάσεων είναι ρατσιστικό. Θέλει να σας αποκλείσει. Και το δεύτερο είναι. Και το δεύτερο για το οποίο έχει μιλήσει δημόσια και έχει δεσμευτεί ο πρόεδρός μας, ο Αλέξης Τσίπρας, είναι ότι για τους συμπολίτες μας που μπορούν να αποδείξουν ότι είναι στην Ελλάδα από 25 χρόνια και πάνω ή που έχουν κάνει παιδί που πήγε στο ελληνικό σχολείο, το σύστημα εξετάσεων θα είναι μία συνέντευξη και αυτό. Και τελειώσαμε. Δεν θα έχει τίποτα άλλο. Δεν σας τα λέω πρώτος, τα ανακοίνωσε επίσημα ο πρόεδρος μας ο Αλέξης Τσίπρας όταν μίλησε πριν από δύο μήνες στη Θεσσαλονίκη. Από εκεί και πέρα εγώ θέλω να κατέβω από αυτό το βήμα και να σας πω ότι η επαφή μας από εδώ και πέρα δεν θα είναι μόνο σε όμορφες εκδηλώσεις όπως η απόψινή. Εγώ τουλάχιστον θέλω να είναι συνεχής η επαφή μας, γιατί όπως σας είπα είμαι από ένα πολιτικό χώρο, από ένα πολιτικό κόμμα που θέλει, που αγαπάει την πατρίδα, που η ανάγκη για την πατρίδα σημαίνει ότι όλοι όσοι ζουν και έχουν πρόσωπο σε αυτή την κοινωνία έχουν και τελείω δικαιώματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Αξιότιμη αγαπητή καλεσμένη της Αλλοελληνικής Συνόδευας από την Αθήνα, αξιότιμη καλεσμένη φίλοι και φίλες της κοινότητας Αλβανικής της Μυτιλήνης, νιώθω βαθιά ικανοποίηση γιατί βλέπω απέναντί μου γονείς, οικογένειες, άξιους ανθρώπους οι οποίοι αναγκάστηκαν λόγω των συνθηκών να μεταναστεύσουν στην Ελλάδα. Αντιμετώπισαν πολλές δυσκολίες της γλώσσας, της κοινωνικής συνδοχής για την έναρξή τους, όμως στάθηκαν στα πόδια τους και βοήθησαν για την δόκια οικονομία της Ελλάδας, γιατί έγιναν ένα κομμάτι μας, τους αγαπήσαμε και μας αγάπησαν και τελικά φαίνεται ότι αποδείχθηκαν πολλοί νοικοκύριδες στον τόπο μας. Μεγάλωσαν παιδιά που γεννήθηκαν εδώ στην Ελλάδα, στάθηκαν δίπλα τους. Πολλά από αυτά πλέον είναι μεγάλοι επιστήμονες, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και έξω από αυτήν. Και έχουμε πλέον μια συνέχεια, γιατί ενσωματωθήκατε στην κοινότητά μας, στην Μυτιλήνη μας, στο νησί μας και πατήσετε στα πόδια σας. Και συνεχίζετε και είμαστε πια ίσοι μεταξύ μας. Σας βλέπουμε ίσον, ίσως πως ίσον και βλέπουμε ότι η συνέχεια και η συμβίωση μαζί σας είναι πολύ επιτυχημένη. Απευθυνόμενος στα παιδιά σας, θα ήθελα να πω ότι είχαμε καθήκον σαν τοπική αυτοδιοίκηση να ακούσουμε πλέον και να ενοποιήσουμε αυτό το αίτημά σας, το οποίο έφτανε σε αυτιά, σε επίκουα, μη επίκουα όλα, σε αυτιά που δεν άκουγα να το πω απλά και μετά, αλλά εμείς είδαμε ότι κάτι τα παιδιά σας, τα οποία πλέον αισθάνονται ελληνόμενα, βλέπουν και την Ελλάδα και την Αλβανία σαν ίσο τόπο διαβίωσης και το εκτιμούν ανάλογα. Και βέβαια έχουμε καθήκον να τους δώσουμε την εκμάθηση της αλβανικής γλώσσας, της γλώσσας των γονιών τους, για να μάθουν μέσα από αυτή
σε ποιο τόπο ζούνε και ποιο θα είναι το μέλλον τους. Γεια σας. Γι' αυτό μετά το αίτημα του Προέδρου της Κοινότητας της Μυρίνης, της Λέρκου, αμέσως ευαισθητοποιηθήκαμε. Τόσο εγώ σε και όλοι οι αντιδήματοι του Δήμου μας, ο κ. Κουμέλης, ο κ. Καθαρέλης, και έτσι όλοι μας εδώ, για να ικανοποιήσουμε αυτό το έργο, γιατί νομίζαμε και θεωρήσαμε ότι ήταν ένα δίκαιο έργο και το οποίο έχουμε την ανάγκη οι ίδιοι να το δούνε, να υλοποιείτε και να δούνε τα παιδιά τους να έχουν τη δυνατότητα όταν θα πάνε στα βαλία να συνοούνται τους παππούδες και την κυρία τους. Έτσι λοιπόν αυτή η αίθουσα η οποία δόθηκε και θα είναι μια αίθουσα εκμάθηση της ευρωπαϊκής γλώσσας θα την έχετε δική σας, θα αισθάνεστε ότι μπαίνετε στο σπίτι σας, στο πρωτοσχολείο και όποια δυσκολία αντιμετωπίσετε, είμαστε εδώ για να την επιλύσουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσετε έτσι, να είστε κοντά στα παιδιά σας, να τα μεγαλώσετε με αξιοσύνη. Θέλω να πω ότι τα παιδιά τουλάχιστον που είναι στη Λέσβο κατά πόδο με την Αλβανία, έχουν επιδείξει διαγωγή πως βιωνάει. Είναι παιδιά τα οποία έχουν γίνει φίλοι με τα Ελληνόπουλα και μεταξύ τους πλέον δεν έχουν κάτι το οποίο θα τους καμπινώνει στα μάτια των άλλων. Θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε έτσι. Όλοι μαζί, ενωμένοι όπως είπε και ο πρόεδρος της κοινότητάς μας. Ενωμένοι. Γιατί οι λαοί μας δεν έχουν τίποτα χωρίς μεταξύ τους. Οι λαοί είναι αλλημένοι μεταξύ τους, επιδιώκουν την φιλία, την ενότητα. Κάποιοι άλλοι είναι που βγάζουν φωνές οι οποίες θέλουν να δικάσουν τις κοινωνίες και να οδηγήσουν σε πολέμους. Εμείς κλείνουμε τα αυτιά μας αυτά και είμαστε εδώ για να πούμε ότι έχουμε αυτοπεποίθηση, έχουμε αλληλεγγύη, έχουμε ενότητα μεταξύ μας και έτσι θα συνεχίσουμε και έτσι θα δούμε το μέλλον να το αντιμετωπίσουμε όπως όλοι οι λαοί οι οποίοι επιδιώκουν αυτές τις συνεργασίες και τις σχέσεις που σας είπα. Θέλω να ευχηθώ καλή συνέχεια, καλή εκμάθηση της γλώσσας, να σκύψετε και να ακούσετε τους δασκάλους σας για να είστε κι εσείς έτοιμοι να μάθετε και να μιλήσετε, να συνομιλήσετε με τους παππούδες της γιαγιάς σας και τους φίλους σας στα Μονία. Εύχομαι κάθε επιτυχία στα μαθήματά σας. Σκρόνια πέντε, σύστη ο τεμπάδι, σύστη ο χρόνια φαλέν, συμπλέτα νεκτά.